Μα να στενάζουν τα γκολ πως και τα δοκάρια σπάζουν. Της Ένωσης οι αέτοι τα δίχτυα κομματιάζουν. Εμπρός της ΑΕΚ παλικάρια, σουτάρετε και σπάστε τα δοκάρια. Τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, νικήστε, νικήστε. Τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, νικήστε, νικήστε. ΑΕΚ, ΑΕΚ, ΑΕΚ. Σου κεραύνη βράχος η αμήνα σου και της Ρεάλ το φοβητρό έγινε το όνομα σου. Εμπρός της ΑΕΚ παλικάρια, σουτάρετε και σπάστε τα δοκάρια. Τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, νικήστε, νικήστε. Τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, νικήστε, νικήστε. ΑΕΚ, ΑΕΚ, ΑΕΚ. Μάστε τον Κυριακόπουλο, κάνει και το άνοιγμα για τον Πατίστα, απευθείας τον Πατίστα, η μπάλα στα δίχτυα. Ένα καταπληκτικό γκολ από τον Ντανιέλ Πατίστα. Της ΑΕΚ παλικάρια, σουτάρετε και σπάστε τα δοκάρια. Τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, νικήστε, νικήστε. Τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, νικήστε, νικήστε. Έχει μπάλα κάτω από τον Παλιά από τον Αλεξανδρή, Μπατίστα για τον Δημητριάδη που παίρνει εκτός τρόπο την μπάλα, που και το Μίρσο πλασάρι και είναι στο 2-1. Στο 2-1 στο 4-4 λεπτό. Τον Αλεξανδρή που βλέπει τον Σαββίδη που θέλει σαν δεξιός τρέμ και αυτός θα κάνει στρώνει τον Μπατίστα. Μπατίστα κατάγεται στο 2-1 και είναι το 4-1. Ο Σαββίδης το σούτο, η δεύτερη προσπάθεια, ο Μανολάκη. Η ωραία παλιά του Βασιλόπουλου για τον Πατίστα. Πατίστα που φεύγει γρήγορα. Πατίστα να δει την μεγάλη περιοχή. Αρχιόντας και το Χανιωτάκη το σκύλο. Ένα υπέροχο γκολ από τον Πατίστα στο 13ο λεπτό του αγώνα. Σέντρα του Πατίστα, διώχνει ο Γρηγορίου, έρχεται ο Σαββίδης. Κάνει το σούτο Σαββίδης και είναι 1-0 για τον Σαββίδη. Σαββίδης με τον Τζανετή. Συγκλίνει προς το κέντρο ο Σαββίδης. Μπάλα για τον Δημητριάδη. Σταγουνάκι για τον Σαββίδη. Είναι το 3-0. Ένας έξοχος συνδυασμός. Γκολ από τον Σαββίδη για τον Μανολά. Πάει να πιάσει απευθείας το σουτ και το γκολ από τον Πατίστα. Μάτια παλιά του Μανολά. Τα μάτια για τον Σαββίδη.
Κυριάδης και τώρα Κλόπας, πάσα του Κλόπα στον Κοπιτσί που είναι σε θέση για Κρούστος. 3-1, εκπληκτικό γκολ από τον Χάρη Κοπιτσί, ο οποίος κάτσει και την φανέλα και πανηγυρίζει. Για τώρα στο break με τον Χάρη Κοπιτσί. Ο Κοπιτσής πλησιάζει την περιοχή, εξαπολύει το αριστερό, έβαλε στα δίχτυα. Το πάλι εκτελέστηκε γρήγορα, η Πολύνα του Αλεξανδρίου, ανέβασε το δίκτυ στο 3-0 και ο Αλεξούδης 2 λεπτά πριν συμπλήρωσε τον 90. Για να δούμε. Πολύ καλή ευκαιρία για την ΑΕΚ. Η μπάλα θα βγει έξω, το σουτ και γκολ από το Σαραβάκο. Τον Κασάπη για να τροφοδοτήσει αυτό στον Κετσμπάγια που κάνει επίδειξη τεχνικής. Πέτκοφ τώρα έδωσε πίσω για να βγει αντεπίθεση του ΣΑΕΚ, να ξεκινήσει μάλλον με τον Λάκη. Ο Λάκης κάνει μόνος την προσπάθεια, φεύγει απέναντι από τον Βούραβο. Είναι πολύ καλή ατομική ενέργεια και ένα μεγαλειώδες γκολ από τον Βασίλη Λάκη στο 32.